Φέτος πού σας βρίσκουν οι φίλοι σας, οι αγαπημένοι και όσοι λατρεύουν τη φωνή σας? Είμαι λίγες μέρες που έχουμε αρχίσει στα Παλιά Δειλινά, μαζί με τον Μανώλη Μητσιά, η Δήμητρα Ιπαπίου. Ο Μάριος είναι ένα πολύ ωραίο επιτελείο, πάρα πολύ ωραίο πρόγραμμα. Ξεκινήσατε κάπου κοντά στις γιορτές, νομίζω πριν από μερικές μέρες ξεκινήσατε. Πριν μια εβδομάδα, δεν είναι εβδομάδα ακόμα. Θυμάστε ότι η Κέτιν Γκρέι είπε ότι η νεολαία της αρέσει πάρα πολύ να ακούει τα παλιά τραγούδια. Μα το ζήσαμε με την Κέτι, γιατί δουλέψαμε και η Λίντα, η Μέρη Λίντα και η Κωνσταντίνα. Φυσικά βέβαια παίξαμε βασικό ρόλο στο λαϊκό. Στερέμε εμείς οι τρεις, διότι ήρθε ο κόσμος να μας ακούσει και μάλιστα ήταν τεράστια επιτυχία. Ότι ζητούσαν στο Γιάννη τον Παθεοχάρη, τον επιχειρηματία, γιατί πήγα μόνο για ένα μήνα, για 40 μέρες, δηλαδή να συνεχίσουμε ακόμα, αν θέλετε. Και πραγματικά η συνεργασία συνεχίστηκε στη Θεσσαλονίκη. Ήταν τόσο πολύ. Ποια τραγούδια σας ζητάνε? Αρέσαμε και συνεργαστήκαμε πάρα πολύ αγαπημένα, αυτό και η Κέτι. Ναι, βέβαια, το είπε και αγαπημένα, ναι, εμείς οι υπαλλοί είχαμε πολύ δεσμό, είμαστε πολύ αγαπημένοι. Ο ένας τον άλλον νιώθαμε μία οικογένεια, ας το πούμε. Κυρία Πάνου, τι έχει αλλάξει και οι άνθρωποι της δικής σας γενιάς? Η καινούργια γενιά έχει αλλάξει, έχει αλλάξει. Δεν υπάρχουν φιλίες. Κυρία Νάνα, κάνουν ένα τραγούδι σήμερα, σημαίνει. Μιλάω για τα καινούργια παιδιά. Καταρχήν δεν υπάρχει ιεραρχικό σεβασμό, ας το πω. Δεν υπάρχει ιεραρχία.